Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα Pancet Pot. Σήμερα θα φτιάξουμε μια συνταγή υγιεινή, θρεπτική, μπορείτε να την παίρνετε μαζί σας στη δουλειά. Θα κάνουμε quinoa σαλάτα με σολομό στο air fryer. Πάμε να δούμε τα υλικά που θα χρειαστούμε για να φτιάξουμε τη συγκεκριμένη συνταγή. Για τη σαλάτα θα χρειαστούμε quinoa, λευκή quinoa θα χρησιμοποιήσω, καρότο, αγκούρι, πιπεριά, φρέσκο κρεμμύδι, ντοματίνια, λίγο τσίλι. Γενικά χρησιμοποιούμε ό,τι λαχανικό θέλουμε να βάλουμε εμείς μέσα στη σαλάτα μας. Σολομό, για το μαρινάρισμα του σολομού θα χρησιμοποιήσω πάπρικα, σκόρδο και κρεμμύδι. Για το dressing που θα κάνουμε για τη σαλάτα θα χρησιμοποιήσουμε ginger, ξύδι, λευκό ξύδι, μιλόξιδο συγκεκριμένα, μέλι, χυμό λεμονιού και ελαιόλαδο. Το dressing είναι αυτό που θα δώσει όλο το φρέσκο άρωμα και τη σπιρτάδα που λείπει από το πιάτο. Οπότε, πάμε να ξεκινήσουμε. Τι θέλουμε να κάνουμε? Να μαγειρέψουμε πρώτα την quinoa. Για την quinoa λοιπόν, αφού την έχουμε ξεπλύνει, θέλουμε να την ξεπλύνουμε για να την καθαρίσουμε. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι για να τη μαγειρέψει κανείς. Εγώ θα σας δείξω έναν. Θα τη βράσουμε σε μπόλικο νερό. Οπότε, νερό που βράζει, τη βάζουμε μέσα και βάζουμε timer για 8 λεπτά. Βάζουμε το timer. Έτσι υπάρχουν τριών ειδών quinoas, η λευκή, η κόκκινη και η μαύρη, διαφορετική χρόνη μαγειρέματος και για τις τρεις. Πάμε να μαρινάρουμε τώρα τον σολομό που θα βάλουμε στο air fryer για 6 με 7 λεπτάκια. Φιλέτο σολομού, μπορείτε να κάνετε οποιοδήποτε ψάρι εσείς θέλετε ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, δεν είναι περιοριστικό. Αν και ο σολομός με την quinoa και το ginger είναι ένας άχαστος συνδυασμός. Οπότε, λίγο ελαιόλαδο για να τον αλείψουμε, τα αρωματικά μας και ένα καλό έτσι ανακάτεμα να μαριναριστεί παντού. Ωραία. Αφού έχει μαριναριστεί, το βάζουμε στο air fryer για 6 με 7 λεπτά. Πόσους βαθμούς? 175-180 βαθμούς, ανάλογα με το κομμάτι. Τώρα θα χρειαστεί από 6 έως 10 λεπτά. Εννοείται χωρίς κόκαλο πάντα, αν έχει κόκαλο θέλει πολύ παραπάνω χρόνο. Και ανάλογα με το τι βαθμό ψησίματος θέλουμε να έχουμε. Έτσι ο σολομός τρώγεται και ομός, πάντα αν είναι φρέσκος. Τώρα, όση ώρα μαγειρεύουμε, πάμε να φτιάξουμε το dressing. Τι θέλουμε να κάνουμε? Σε ένα multi-blender θέλουμε να βάλουμε ginger, αφού όμως το έχουμε κόψει σε μικρότερα κομμάτια, μην το ζορίσουμε πολύ. Μέσα το dressing. Μέσα το ξύδι, ο χυμός λεμονιού και το μέλι. Ωραία. Ένα dressing πολύ υγιεινό, πολύ δροσερό και μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε σε οποιαδήποτε σαλάτα επιλέξετε να φτιάξετε. Οπότε, αφού έχουμε βάλει αυτά τα υλικά μέσα, αφού λοιπόν το πολτοποιήσαμε, τι θέλουμε να κάνουμε? Θέλουμε να πάμε και να το σουρώσουμε. Έτσι όλη η γεύση του ginger τώρα έχει φύγει. Τέλεια. Αφού το έχουμε σουρώσει, το επαναφέρουμε μέσα στο blender και τώρα βάζουμε μέσα και το ελαιόλαδο. Και ξαναχτυπάμε.
Τέλεια υφή, πάμε να το δοκιμάσουμε κιόλας. Φανταστικό, μπράβο. Αφήνουμε το dressing στην άκρη, σε 1 λεπτό βγαίνει και η quinoa, την οποία θα τη σουρώσουμε και θα την αφήσουμε να κρυώσει και στο μεταξύ πάμε να κόψουμε τα λαχανικά μας. Θα ψιλοκόψουμε τα λαχανικά, θέλουμε να ακολουθούν το βασικό μας στοιχείο που είναι η quinoa, οπότε λεπτές φέτες. Η quinoa μας είναι έτοιμη, πάμε να την σουρώσουμε και να την αφήσουμε να κρυώνει. Ωραία. Πάμε να κόψουμε και το αγκούρι. Ωραία, θα το κόψουμε όλο. Λίγες ροδέλες τσίλι. Λίγη πιπεριά. Εγώ δεν έχω ξανακόψει περισσότερο συνταγή. Φρέσκο κρεμμυδάκι. Ντοματίνια. Αφού έχουμε ψιλοκόψει λοιπόν τα λαχανικά μας, έχει κρυώσει και η quinoa. Πάμε να δούμε το σολομό, αν είναι έτοιμος. Έτοιμος είναι. Οπότε πάμε να κάνουμε την σύνθεση. Τα λαχανικά όλα μέσα στο μπολ. Θέλουμε πολλά λαχανικά, είναι μια σαλάτα δροσερή. Καλοκαιρινή, και όχι. Quinoa. Μέσα quinoa. Είναι στην άκρη. Και τώρα περιχύνουμε με το ginger dressing. Θέλουμε μια αρκετή ποσότητα dressing για τη σαλάτα. Θα προσθέσουμε φυσικά και λίγο αλάτι. Τέλεια. Πάμε να ρίξουμε ένα καλό ανακάτεμα. Πω δροσερή. Λίγο αλατάκι θέλει ακόμα. Τέλεια. Οπότε πάμε να κάνουμε τη σύνθεση του πιάτου και να δοκιμάσουμε φυσικά. Πάμε να δοκιμάσουμε λοιπόν και τη συνταγή που φτιάξαμε σήμερα. Πάμε να δούμε τι κάναμε λοιπόν. Πάρουμε λίγο από τον σολομός, ο οποίος είναι εξαιρετικά ψημένος στο air fryer. Αν δεν έχετε air fryer, δεν μπορείτε να το κάνετε είτε στο τηγάνι είτε σε φούρνο, δεν παίζει κάποιο ρόλο. Και αν δεν έχετε σολομό και θέλετε να φάτε μόνο τη σαλάτα, μόνο τη σαλάτα. Οπότε, σολομό και λίγο από το σαλατάκι. Το δροσερό με το γεμάτο του σολομού είναι τέλειος συνδυασμός. Πηγαίνει πάρα πολύ το ginger, δίνει αυτή τη σπιρτάδα που χρειάζεται κατά τη γνώμη μου το πιάτο. Εκπληκτικό. Εκπληκτικό και πάνω απ' όλα μπορείτε να το φτιάξετε γρήγορα, εύκολα, να το κάνετε ταπεράκι, στη δουλειά σας, όπου πάτε. Και για όποιον δεν θέλει να το φάει σαν κυρίως, μπορεί να το κάνει και μια σαλάτα σκέτη. Μπράβο, άλλη μια
Για το καλό. Το τυρί μου πώς το παράκανες. Σ' άρεσε, σ' αρέσει όμως, το ξέρω. Ας το κάτω το πιάτι. Στο κρατάω εδώ πέρα, εντάξει. Αυτό ήταν ένα ακόμα επεισόδιο του Punch and Pots. Κάθε εβδομάδα έρχεται νέο επεισόδιο με νέα συνταγή. Stay tuned!